Καλώς ορίσατε φίλοι μου στην παρέα μας. Αν είστε κι εσείς λάτρεις των εκλέρ και θέλετε να φτιάχνετε το γλυκό αυτό όπως τα καλά ζαχαροπλαστεία, τότε μείνετε μαζί μου και θα δούμε βήμα-βήμα όλα τα μυστικά για το πιο πετυχημένο αποτέλεσμα. Ας ξεκινήσουμε ετοιμάζοντας τη ζύμη μας. Όλα τα υλικά και τις δοσολογίες θα τις βρείτε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Σε ένα κατσαρολάκι βάζουμε όλα τα υλικά εκτός από το αλεύρι. Το νερό, το γάλα, το βούτυρο, το αλάτι και τη ζάχαρη. Περιμένουμε μέχρι να λιώσει το βούτυρο και μόλις αρχίσει να βράζει, ρίχνουμε μονομιάς όλο το αλεύρι. Ανακατεύουμε συνεχώς, διπλώνοντας με μία σπάτουλα μέχρι να ενωθούν όλα τα υλικά μαζί. Είναι σημαντικό στο σημείο αυτό να ψηθεί καλά η ζύμη μας και να εξατμιστεί όλη η περιττή υγρασία. Θα χρειαστεί περίπου 3 με 4 λεπτά. Έτσι τα σου μας θα γίνουν τραγανά και θα φουσκώσουν ωραία. Μεταφέρουμε σε ένα μπολ ή στο μίξερ μας και αφήνουμε τη ζύμη να κρυώσει ελαφρώς ώστε να μην είναι καυτή. Εγώ το κάνω στο μίξερ όπου θα ενσωματώσω αργότερα και τα αυγά. Όταν το μείγμα μας κρυώσει, προσθέτουμε ένα-ένα τα αυγά, περιμένοντας κάθε φορά να ενσωματώνεται το προηγούμενο. Η διαδικασία αυτή μπορεί να γίνει και χωρίς μίξερ, απλά ανακατεύοντας με ένα σύρμα ένα-ένα τα αυγά στη ζύμη. Στο τέλος η ζύμη μας πρέπει να έχει αυτή την υφή. Ανακατεύοντας με τη σπάτουλα να γλιστράει αργά χωρίς να τρέχει. Μεταφέρουμε σε κορνέ με ανοιχτή μύτη ή απλά μπορείτε να κόψετε στην άκρη τη σακούλα. Σχηματίζουμε λωρίδες περίπου 6 με 8 εκατοστά μήκος σε απόσταση μία από την άλλη. Τα σου μας θα φουσκώσουν στο ψήσιμο και δεν θέλουμε να κολλήσουν το ένα με το άλλο. Στη συνέχεια, βρέχοντας το δάχτυλό μας σε λίγο νερό, διορθώνουμε τις ατέλειες της άκρας. Έτσι, θα ψηθούν πιο καλοσχηματισμένα και θα φουσκώσουν ομοιόμορφα. Ψήνουμε τα εκλέρς μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 190 βαθμούς για περίπου 10 λεπτά και αργότερα κατεβάζουμε τη θερμοκρασία στους 175 βαθμούς Κελσίου και ψήνουμε στον αέρα ακόμη 35 λεπτά. Μην ανοίξετε το φούρνο σας πριν περάσουν τα 45 λεπτά από την ώρα που τα βάλατε. Αφήνουμε τα σου να κρυώσουν και πάμε να κάνουμε την κρέμα. Όλα τα υλικά θα τα βρείτε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Σε ένα σκεύος ανακατεύουμε καλά τα αυγά και τη ζάχαρη. Προσθέτουμε το άμυλο καλαμποκιού και στη συνέχεια λίγο από το κρύο γάλα για να αραιώσει το μείγμα μας. Αφήνουμε το μείγμα στην άκρη και πάμε να ζεστάνουμε το υπόλοιπο γάλα. Σε ένα κατσαρολάκι, κατά προτίμηση με αντικολλητική επιφάνεια, ζεσταίνετε το γάλα μέχρι να γίνει καυτό. Προσθέτουμε ανακατεύοντας συνεχώς το μείγμα με τα αυγά και βράζουμε την κρέμα μέχρι να πήξει. Θα χρειαστεί περίπου 3 με 4 λεπτά. Όταν η κρέμα μας αρχίσει και δένει, θα περιμένουμε να εμφανιστούν οι πρώτες φουσκάλες. Προσθέτουμε τη βανίλια και βράζουμε ακόμη μισό λεπτό. Αποσύρουμε από τη φωτιά και προσθέτουμε το βούτυρο. Ανακατέψτε μέχρι να λιώσει το βούτυρο και να κάνει την κρέμα μας με τα ξένια. Μεταφέρουμε την κρέμα σε ένα μπολ και αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Σκεπάζουμε με μία μεμβράνη για να προστατέψουμε την επιφάνεια. Όταν κρυώσει εντελώς, για να αποκτήσει ξανά τη λία και με τα ξένια υφή της, χτυπήστε την με ένα σύρμα, ούτως ώστε να ξαναγίνει απαλή.
Τα σου μας έχουν κρυώσει. Τώρα θα ανοίξουμε με μία μύτη κορνέ ή ένα μαχαίρι 2 τρύπες σε κάθε κομμάτι για να τα γεμίσουμε. Τα σου μας ψήθηκαν τέλεια, κρατάνε το σχήμα τους και πήραν υπέροχο χρώμα. Βάλτε την κρέμα σε κορνέ και γεμίστε τα σου και από τις 2 πλευρές. Προσέξτε να γεμίσουν καλά για να μην μείνουν τα κομμάτια άδεια. Θα το καταλάβετε όταν γεμίζοντας από τη δεύτερη τρύπα, η κρέμα ξεχυλίζει από την πρώτη. Γεμίστε τα όλα με τον ίδιο τρόπο και πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τη σοκολατένια επικάλυψη. Θα χρειαστούμε κουβερτούρα και κρέμα γάλακτος. Προτιμήστε αυτήν με τα περισσότερα λιπαρά. Ζεσταίνουμε την κρέμα μέχρι να γίνει πολύ καυτή χωρίς να τη βράσουμε. Αδειάζουμε σε ένα σκεύος τη σοκολάτα και περιχύνουμε την κρέμα αφήνοντάς την 2 με 3 λεπτά να λιώσει τη σοκολάτα. Στην αρχή το μείγμα μας θα είναι ανομοιογενές. Ανακατεύοντας όμως θα αποκτήσει λία και γυαλιστερή μορφή. Η επικάλυψή μας είναι έτοιμη. Πάμε να ολοκληρώσουμε το γλυκό μας. Βουτήξτε ένα-ένα τα εκλέρ στη σοκολάτα και αραδιάστε τα σε ένα πιάτο. Κοιτάξτε πόσο ωραία κάθεται η σοκολάτα στην επιφάνεια, χωρίς να τρέχει από τις άκρες. Ακολουθήστε φίλοι μου τις αναλογίες που σας δίνω και θα έχετε σίγουρη επιτυχία από την πρώτη και όλα φορά. Με τη συνταγή αυτή, τα εκλέρ κρατάνε για αρκετό καιρό τραγανά, χωρίς να νοτίζουν από την κρέμα. Προτιμώ τη κλασική εμφάνιση των εκλέρ και γι' αυτό απλά τα πασπαλίζω με ψηλές ζαχαρωτές χάντρες. Πάμε να δούμε πώς είναι από μέσα. Τέλεια ψημένα, τραγανά, με βελούδινη κρέμα στο εσωτερικό και μεταξωτή σοκολάτα από πάνω. Φτιάξτε και απολαύστε τα φίλοι μου με αγάπη. Πραγματικά αξίζει να τα δοκιμάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ για ακόμη μια φορά και εύχομαι καλή σας όρεξη.